το τρίτο τσιγάρο θα μου έρθεις μόνος σου, θα μου πεις δεν είμαι καλά. Τι έχεις αγόρι μου, ζάλα, εσύ στο κεφάλι μου, να, πάρε μια ψηλή, κάνει ένα γιουφ. Το βάζει στην μύτη και την τραβάει, ησύχασε, γλίτωσε δηλαδή, με το μυαλό του. Του φύγε αρρώστια που λέμε. Μετά αρχιμένα δεν το πιάνει από τη μύτη, αρχιμένα το βελόνι να δουλεύει, η σέριγγα, το πιάσει σου λέω και μπαίνει στο λούκι μέσα, σε 4 χρόνια είναι καθαρισμένος. Γιατί είναι άσχημη κατάρα, άσχημη μάστιγα που άμα τα βάλεις μέσα σου δύσκολα να τα κόψεις. Τους δηλητηριάζουν, δηλαδή τους κάνουν κεράσματα και μόλις αρρωστήσει δεν υπάρχει περίπτωση να σου έρθει μόνος του και θα του πεις. Εγώ το αγοράζω, σε κέρασα 1, 2, 3, 5 φορές. Τώρα θα πληρώνεις, γιατί και εγώ το αγοράζω. Το πιάνεις σου λέω τώρα, βαθιά μιλάω. Τώρα από τη μάνα του θα τα πάρει, από τον πατέρα του, από τη γιαγιά του, θα τα κλέψει, θα τα φέρει, δεν υπάρχει περίπτωση. Έχει μπει στο λούκι μέσα που λέμε. Δεν γλιτώνει με καμιά κυβέρνηση ο μικρός. Κάθε φορά που έβγαινε από μια κλινική ή από ένα ψυχιατρίο έπεφτα ακόμα πιο πολύ στο περιθώριο και στην ηρωίνη. Όταν έφτασε να θέλει 3 γραμμάρια ηρωίνη την ημέρα, εδώ είχαν 60.000 δραχμές και 3 γραμμάρια. Πού να τα βρίσκανε? Έρχισαν οι φυλακές για και οικονομική και ηθική εξάντληση. Η ηρωίνη είναι βρώμα. Σε 4 χρόνια πεθαίνει ο πιο δυνατός.